Τι να πω τώρα, να πω ότι χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ, θα το πω γιατί ισχύει, αλλά γιατί το λέω έτσι. Γιατί σε είχα καλέσει στο Sex Podcast, τα είχαμε βρει, τα είχαμε συμφωνήσει και μετά σταμάτησα το Sex Podcast. Που με πήγες. Σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ναι, ένας άλλος χώρος που νομίζω επειδή το κάνεις με αγάπη, πιάνει και έχει αποτελεσματικότητα. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που από μια άλλη θέση μαζί σου σήμερα εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω πάρα πολλά πράγματα να σε ρωτήσω και θα ξεκινήσω από κάτι που εμένα προσωπικά την ίδια με προβληματίζει πολύ. Θέλω να μου πεις μέσα από τα δικά σου τα μάτια τι είναι η αναπηρία στην ελληνική κοινωνία σήμερα. Είναι πολλά πράγματα. Καταρχάς είναι βίωμα, είναι ταυτότητα, είναι τρόπος ζωής. Δεν είναι το βιολογικό πρόβλημα που έχω ή που απέκτησα. Είναι πως αυτό που έχω, το χαρακτηριστικό μου, διαβιώνεται και βρίσκεται στην κοινωνία και πώς η κοινωνία το αντιλαμβάνεται. Αν λοιπόν η κοινωνία το αντιληφθεί ως σύνολο ότι είναι ένα χαρακτηριστικό, θα λειτουργήσω και θα μπορώ να ζήσω ότι και εγώ έχω ένα χαρακτηριστικό. Αν το βάλει ότι είναι πόπο μεγάλο, αδιανόητο, δύσκολο, ανυπέρβλητο, αυτή η συνθήκη θα δημιουργηθεί και εμένα μέσα μου. Στέλιο, μας κάνει η κοινωνία ανάπηρους. Ναι. Ναι, είναι η μόνη απάντηση. Ο τρόπος που το αντιλαμβάνομαι εγώ. Για να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι, δεν σημαίνει ότι δεν έχω κάποια δυσκολία. Φυσικά. Το να μετρώ το χέρι μου και να μην μπορώ να το ξύσω είναι δυσκολία μου. Αλλά το να μου απαγορεύει να σπουδάσω, γιατί έχω αυτή τη δυσκολία, το ότι δεν μπορώ να ξυστώ, αυτό είναι το πρόβλημα. Οπότε η έννοια της αναπηρίας είναι πολυσύνθετη και δεν οφείλεται στο άτομο με αναπηρία. Στο άτομο που έχει αυτή τη βλάβη, εγώ θα πω. Οφείλεται στον τρόπο που η κοινωνία αντιλαμβάνεται. Ποιο είναι αυτό το άτομο που έχει τη βλάβη. Νομίζω ότι έχουμε αντιληφθεί περισσότεροι από εμάς στο σήμερα, οι άνθρωποι που τα σκέφτονται τα πράγματα και την ψάχνουν, ότι αρτιμελής να είσαι, υγιής να είσαι, η κοινωνία θα βρει και θα σου δημιουργήσει αναπηρία. Είτε με το να σε χαρακτηρίσει λίγο, είτε με το να σε πιάσει στο στόμα της, είτε να χαρακτηρίσει κάτι άσχημο που θα είναι κάτι αντικειμενικά καλό που θα έχεις κάνει. Οπότε νομίζω ότι αν επιτρέψουμε στους εαυτούς μας να μας δούμε μέσα από τους καθρέφτες της κοινωνίας, είμαστε χαμένοι από πρώτο χέρι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Άρα τι λέμε, εκεί έρχεται η εκπαίδευση, γιατί δεν θεωρώ δεδομένο ότι τα σπίτια που μας μεγαλώνουν ξέρουν να μας μεγαλώνουν. Οπότε νομίζω ότι αυτό που μπορεί κάπως να μας μεγαλώσει και να μας δώσει εφόδια στη φαρέτρα μας είναι το εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο εξακολουθεί να είναι ελλειπές μέχρι και σήμερα. Και πάω στην επόμενη ερώτηση, μην απαντήσεις. Μου είπες τι είναι η αναπηρία για την ελληνική κοινωνία. Θέλω να μου πεις τι είναι η αναπηρία για εσένα. Για μένα, νομίζω είναι συνέχεια. Εγώ για να σου πάρω αυτό που είπα προηγουμένως και για την οικογένεια. Η οικογένεια μεγάλωσε με αυτά τα βιώματα και αυτά τα βιώματα έγιναν πιο συγκεντρωτικά και τα απέδωσαν σε ένα παιδί που μεγάλωνε. Οπότε λοιπόν και εγώ με αυτά τα βιώματα μεγάλωσα. Με μια οικογένεια, με κάποιους γονείς, οι οποίοι πριν αποκτήσουν εμένα δεν ήξεραν τι σημαίνει αναπηρία. Εκπαιδευτήκατε μαζί. Πολύ σωστά. Αλλά εγώ έπρεπε να κάνω και ένα ακόμα παραπάνω για να ξαναεκπαιδεύσω τους γονείς μου. Έπρεπε να ξεπεράσω όλη αυτή τη δυσκολία, τη βαρύτητα, την αδυναμία, την ανικανότητα που έχει ο ανάπηρος και να πω όχι, δεν είναι και ανικανότητα, είναι ανικανότητα αντίληψης της κοινωνίας. Οπότε αυτό να το κάνω βίωμά μου και να πω όχι, δεν είμαι εγώ ανίκανος. Είναι ο τρόπος που αντιλαμβάνεται η ζωή εμένα. Και να το ξαναδώσω στους γονείς μου και να τους πω κοιτάξτε ποιος έγινα.
είναι πολύπλοκο αυτό το πράγμα. Φαντάσου, όταν πρώτη φορά καταλαβαίνεις ότι μέχρι κάποια ηλικία ό,τι έκανα, το έκανα με τους γονείς μου. Κάποια στιγμή στη ζωή μου και έγινε στόχος ζωής, ήρθε η έννοια της ανεξάρτητης διαβίωσης. Του πώς λοιπόν ο ανάπηρος μπορεί και πρέπει να ζει μόνος του. Και να ζει με τις δικές του ανάγκες και τα δικά του θέλω. Όταν λοιπόν έκανα το πρώτο μου ταξίδι χωρίς τους γονείς μου, Πότε ήταν αυτό και πού? το 2012, για ένα πανευρωπαϊκό γεγονός που αφορά την ανεξάρτητη διαβίωση στο Στρασβούργο, ανακοινώνω και με μια δειλία μέσα μου, γιατί σκεφτόμουν πώς θα το κάνω, τι θα κάνω, φοβάμαι, γιατί είναι μεγάλο πράγμα να ξεπεράσει αυτό το φόβο. Φοβάμαι να μην είμαι με τους γονείς μου και είμαι, το 2012 είμαι 25 χρονών, οπότε αρκετά μεγάλος. Αλλά αυτό το φοβάμαι ήταν μεγάλος καθρέφτης μέσα μου. Οπότε τους λέω θα φύγω, θα πάω μόνος μου. Έχω βρει μία φίλη μου η οποία θέλει να υποστηρίξει την ανάγκη μου στο ταξίδι ως προσωπική μου βοηθός και θα φύγω μόνος μου. Πέφτουμε κάτω, λογικό είναι. Και η απάντηση η πρώτη που ήρθε, θα σε γυρίσουν πίσω με ένα φέρετρο. Γιατί φοβόντουσαν. Αυτό σου είπαν οι γονείς σου? Βεβαίως. Γιατί φοβόντουσαν πώς θα είμαι μακριά τους. Οπότε, εγώ και είχα δύο επιλογές. Είτε να δεχτώ τον γονιό μου την άποψη και να μην κάνω το βήμα μου, το άλμα μου, ή να πω παρόλες τις φοβίες, εγώ θα το κάνω. Τελικά το έκανα. Και από τότε ξεκίνησε το ταξίδι μου, το ποιος θέλω να είμαι, η ταυτότητά μου. Βέβαια, οι γονείς μου ως γονείς ήταν από πίσω μου, είχαν έρθει χωρίς να παρεμβαίνουν στο εκεί ταξίδι μου. Αλήθεια? Βεβαίως. Κάνανε το δικό, ήρθανε και πήγανε στο Στρασβούργο, ήμουν εγώ, εκείνοι πήγανε σε κάποιους καταράκτες στη Γερμανία. Περίμενε. Ήρθανε κρυφά ή το Όχι, γνώριζες? Το γνώριζα θα έρθουν. Το γνώριζα θα έρθουν, αλλά τους λέω δεν θα με πλησιάσετε. Και έτσι έγινε. Θέλω να σε πάω βασικά στο 1999. Ωραία. Γιατί με ενδιαφέρει να πιάνουμε τα πράγματα, έτσι είναι τη γενέση τους Όπως κάπου. θες. Μπήκες το 99 στο χάρτη των ανατροπών. Το λέω και για όσους δεν γνωρίζουν. Αυτών των ανατροπών που θέλουμε να έχει η κοινωνία μας, γιατί είναι εξελικτικές ανατροπές. Είχαμε μπροστά μας όλοι ένα τρανό παράδειγμα. Δηλαδή νομίζω ότι όλοι είχαμε μείνει άφωνοι με αυτό που είδαμε και συνέβη. Και αναφέρομαι έτσι στην 28η Οκτωβρίου που ήσουν ο πρώτος αριστούχος μαθητής με αναπηρία, ο οποίος παρέλασε και ήταν σημεοφόρος. Πώς ήταν η ζωή πριν από αυτήν την κομβική συνθήκη? Πώς ήταν η ζωή σου πριν, πώς ήταν εκείνη την ημέρα, και για το μετά θα πούμε μετά. Εγώ δεν έκανα κάτι στα δικά μου μάτια. Δεν έκανα κάτι φοβερό. Θεωρώ ότι οι μεγαλύτερες ανατροπές έρχονται από τη μη γνώση. Δεν το έκανα για να πάρω τη σημαία. Έκανα αυτό που ήθελα. Τι εννοώ, ήμουν άρρωστος μαθητής. Αλλά αυτό που ήταν το διαφορετικό ήταν ότι γιατί να δικαιούνται όταν είσαι αριστούχος μαθητής, γιατί να δικαιούνται οι άλλοι κάτι και όχι εγώ. Αυτό ήταν για μένα το... Κοινωνική ανισότητα. Μπράβο. Ανισότητα λόγω αναπηρίας. Λόγω βλάβης. Επιμένω στην έννοια βλάβη. Θα υιοθετήσω τη λέξη σου. Χαίρομαι. Ανισότητα λόγω βλάβης. Μπράβο. Γιατί επιλέγεις να την πεις βλάβη? Γιατί δεν είναι αναπηρία? Ναι, δεν είναι. Αναπηρία γίνεται. Είναι αυτό που μου είπες, πόσο ανάπηρος είσαι. Προηγουμένως, γίνομαι ανάπηρος. Έχω μία βλάβη, μία πάθηση που με κάνει ανάπηρο. Ακριβώς. Γι' αυτό και επιλέγω και μια μεγάλη μερίδα αναπήρων να ονοματίζουμε ανάπηρα άτομα, ανάπηροι άνθρωποι, όχι άτομα με αναπηρία, γιατί δεν είναι η βλάβη μας που μας δυσκολεύει. Είναι ο τρόπος αντίληψης της βλάβης μας. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο πλαίσιο. Αυτή είναι και η διαφοροποίηση μεταξύ
της θεωρητικής αντίληψης αναπηρίας, πάμε σε άλλα, το αφήνουμε εδώ. Άρα λοιπόν, ζούσα τη ζωή μου ως ανάπηρος μαθητής, διάβαζα, πήγα στο σχολείο, ήμουν καλός μαθητής και δικαιούμουν κάτι. Γιατί να μου το στερήσεις? Με ποιο σκεφτικό? Ποιος ήταν ο νόμος που ίσχυε μέχρι τότε? Ήταν ένας της δικτατορίας, ένα προεδρικό διάταγμα του τότε, δικτατορικό διάταγμα που είχε παραμείνει. Εντελώς δικτατορικό. Ναι, υπήρχε. Είχε παραμείνει. Δεν είχε αφαιρεθεί. Οπότε, και το λέω και θα το λέω πάντα στη ζωή μου, βρέθηκε μία καθηγήτρια, πώς τη λένε? Ιωάννα Μακρύ, η οποία για μένα είναι και θα είναι πάντα στη ζωή μου μια δεύτερη μάνα, γιατί, και πάμε πάλι πίσω στους γονείς μου, οι γονείς μου μεγάλωναν ένα παιδί το οποίο η κοινωνία τους έλεγε τότε δεν είναι ικανό παιδί. Οπότε είχαν εκείνη τη δικιά τους ανησυχία πώς θα πάμε κοντά σε ένα σύστημα. Και αυτή η γυναίκα, η Ιωάννα Μακρύ, είπε όχι, αυτό το παιδί, ο μικρός Στέλιος, δικαιούται κάτι που δικαιούνται όλα τα άλλα παιδιά, γιατί όχι ο Στέλιος. Και ήταν αυτή μόνη της, και χωρίς το ξέρει και οι γονείς μου, που τότε το δημοσιοποίησε το θέμα. Έγινε πρωτοσέλιδο στα τότε νέα. Και τότε ξεκίνησε μια εβδομάδα πριν, μέρα με τη μέρα, να φτάνουμε στην 28 Οκτωβρίου του 1999. Ένα βράδυ κοιμάμαι και ένα βράδυ ξυπνάω με δεκάδες τότε μικρόφωνα μπροστά σε ένα 15χρονο παιδί. Δεν μπορώ να περιγράψω ούτε σε μένα τον ίδιο πώς αισθάνθηκε ο 15χρονος Στέλιος, μεγαλώνοντας σε μια πόλη της Αττικής, επαρχιακή πόλη όμως, το Κοροπή, πηγαίνω στο σχολείο και την επόμενη μέρα το πρωί να έχει 15 μικρόφωνα μπροστά του. Ένα πολύ επιθετικό γεγονός, το οποίο κατέληγε σε κάτι πολύ όμορφο, αλλά δεν υπήρχε γνώση το πώς να γίνει διαχείριση. Και φτάνουμε στην 28 Οκτωβρίου, που λίγες μέρες πριν υπήρχαν γράμμα ότι θα σου πετάξουμε νεράτια άμα παρελάσεις, και γι' αυτό υπήρχε αστυνομική προστασία, και για να περάσω από τον κόσμο που είχε μαζευτεί από όλη την Αττική, το Κοροπή δεν είχε ξαναδεί τέτοιο κόσμο, προχώραγε η αστυνομία δεξιά και αριστερά για να ανοίγει το δρόμο για να μπορεί να περάσει η μαθητική παρέλαση. Αυτό το γράμμα ήταν ένα? Ήταν ένα, ναι. Ήταν ένα, αλλά ήταν ένα γράμμα το οποίο φαντάζομαι εξέφραζε πολλούς. Ότι δεν είσαι ικανός σε ένα τόσο... Είναι σπουδαίο το γεγονός, δεν το συζητάμε, αλλά δεν είσαι άξιος αντιπρόσωπος αυτής της... του ελληνικού έθνου. Να σηκώνεις ακριβώς την ελληνική ιστορία στις πλάτους. Άρα καλά σου λέω ελληνικό έθνος. Ναι, σωστό. Πολύ σωστό. Ποια ήταν η στάση του σχολείου αλλά και των συμμαθητών σου? Όταν λέω σχολείο εννοώ τους εκπαιδευτικούς και τη διοίκηση, και των συμμαθητών σου απέναντι στη βλάβη σου, λοιπόν, θα πω κι εγώ. Ασχέτως σημαίας, ασχέτως παρέλασης. Θεωρώ ένα μεγάλο κομμάτι ότι είναι πολυσύνθετο το ζήτημα, γιατί η μητέρα μου, εγώ φεύγω από όταν πήγα σχολείο δημοτικό, πήγαινα στην Αγία Μαΐνα. Η Αγία Μαΐνα είναι λίγο πιο κοντά στο Κοροπή, αλλά είναι άλλο μέρος. Φεύγω λοιπόν από την Αγία Μαΐνα που πηγαίνω σε ένα τριθέσιο παύλα τετραθέσιο σχολείο. Δηλαδή, καταλαβαίνεις... Εμείς και εμείς. Όχι, πρώτη Δευτέρα μαζί, κάνα στην ίδια αίθουσα. Εμείς και εμείς, αυτό σου. Ναι, Τρίτη Τετάρτη μαζί και Πέμπτη Έκτη μαζί. 70 παιδιά, 75 παιδιά. Όλο το σχολείο. Φεύγω λοιπόν από αυτό το σχολείο δημοτικό. Ήταν εκεί. Ήταν πάρα πολύ γιατί μεγάλωσα με αυτά τα παιδιά. Οπότε μεγαλώνοντας δεν υπήρχε διαφορά. Ο Στέλιος και τα παιδιά, ναι, δεν μπορεί να το έξω ο Στέλιος, αλλά είναι ο Στέλιος. Οπότε στην αντίληψή τους
είμαστε μαζί, δεν υπήρχε διαφοροποίηση. Φεύγω λοιπόν από το σχολείο αυτό και πάω σε ένα μεγαλύτερο σχολείο, το γυμνάσιο πλέον, με παιδιά που έχει το γυμνάσιο. Και επειδή υπήρχε στη μάνα μου η πληροφορία ότι δεν δέχονται καλά τους ανάπηρους μαθητές. Της το είπε κάποιος. Της το είχε πει κάποιος άλλος ακριβώς. Την πρώτη αντίδραση που ήταν της μάνας μου ήταν να πάει στον διευθυντή πρωτού φτάσω εγώ και να του πει το παιδί μου είναι καλό, είναι αυτό, είναι το να είναι τ' άλλο. Και να υπάρχει έτσι μια φόρτιση συναισθηματική που καταλήγει σε κλάματα και καταλήγει επόμενο θέμα αγκαλιάς και φιλιά με τον τότε διευθυντή. Με την έννοια ότι της είπαν της μάνας μου εννοείται δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μην δεν πάρουμε το Στέλιο. Και γι' αυτό κατέληξαν και τα φιλιά. Από εκεί και πέρα υπήρχε μια πολύ κανονική σχέση, πολύ ισότιμη σχέση με όλο το σύστημα εκεί πέρα. Και το λέω αυτό για να πω για την πληροφορία που υπήρχε πριν, ότι πρόσεξε πώς θα φτάσει ο Στέλιος εκεί γιατί δεν τους αποδέχονται καλά. Άρα είναι ένα πολυπαραγωγικό ζήτημα. Είναι προγραμματισμός κοινωνικός. Μπράβο. Και προσωπικός, το πώς αντιλαμβάνεσαι ο ίδιος το πώς πρέπει να συμπεριφερθείς στους άλλους. Ήσουν μόλις 14 μηνών όταν διαγνώστηκες με νοτιαία μυϊκή ατροφία. Σωστά. Μία νόσος η οποία δεν είχε πολύ καλά προγνωστικά. Σωστά. Θέλω να μου μιλήσεις και για τις δύο πλευρές. Για την πλευρά των γονιών σου, το πώς είναι να ζουν με αυτή τη συνθήκη ενώ μεγαλώνουν το παιδάκι τους και το πώς είναι το παιδί να μεγαλώνει με αυτήν την πληροφορία. Οι γονείς μου, αυτό που μου έχουν πει είναι ότι με το που μάθανε 14 μηνών ότι πάσχω από αυτό το νόσημα, χάθηκε εκεί κάτω από τα πόδια τους. Και δεν μπορώ ούτε εγώ να φανταστώ πώς είναι για έναν δεύτερη φορά νέο γονέα, γιατί έχω έναν αδερφό μεγαλύτερο 16 χρόνια, που καταλαβαίνεις ότι μετά από 16 χρόνια είναι σαν να ξαναγίνεσαι πρώτη φορά γονέας. Οπότε δεν μπορώ να φανταστώ πώς ήταν στην ουσία τους και στην πραγματικότητά τους αυτή η πληροφορία. Αλλά από ό,τι μου έχουν πει βέβαια ήταν δύσκολο, με μεγάλη αγωνία, φόβο, ανασφάλεια και μία δυσκολία ότι τι συνέβη τώρα. Μπορούσαν να αναπνεύσουν. Μάλλον ναι, γιατί ανάπνευσαν καλά και πήραν και βαθιά ανάσα που άνοιξε πολύ τα πνευμόνια τους σε τέτοιο βαθμό που είπαν πάμε και όπου βγει. Φαντάσου, δεν ξέρω πώς είναι το άλλο. Δεν μπορώ να σου πω τι έχω χάσει, γιατί δεν ξέρω πώς είναι η άλλη πλευρά. Γιατί το λέω αυτό, πάρα πολλούς χειμώνες, όσο ήμουν παιδί, μέχρι την ηλικία των 10 χρονών, τους πέρασα, τα Χριστούγεννά μου ήταν η μονάδα συντατικής θεραπείας. Με σωληνάκια, φλέβες να σπάνε, το κορμί να πονάει, να μην ξέρω αν θα ζήσω, να παίρνω τους γονείς μου, ο Στέλιος πεθαίνει γιατί έκανα λοιμώξη του αναπνευστικού συστήματος και δεν έβγαινε η ανάσα. Έχω περάσει πολλούς τέτοιους χειμώνες. Οπότε έπαιζα πολύ συχνά με το θάνατο. Μέχρι την ηλικία των 12 ετών, στην οποία έπρεπε να κάνω ένα χειρουργείο, σπονδυλοδεσία, βασικό χειρουργείο για εμάς, και υπήρχε 50% πιθανότητα να ζήσω, 50% να πεθάνω στο εξωτερικό, στη Γαλλία, σε ξένο μέρος. Οπότε και άλλοι παράγοντες δύσκολοι. Και ήταν απόφαση των γονέων μου αν θα κάνω αυτό το χειρουργείο ή όχι. Κάναν πολύ καλά που πήραν αυτή την απόφαση. Και αυτό μου έδωσε χρόνια ζωής, το χειρουργείο. Αλλά πάνω στο χειρουργείο, αφού τελείωσα, έκατσα ένα μήνα εντατική. Με σωληνάκια να μπαίνουν στη μύτη μου, να φτάνουν στα πνευμόνια μου, να πονάω πάρα πολύ, να έχω παραισθήσεις, να παίρνω φάρμακα, γιατί είχα ένα πνευμόνι που δεν ήξερε να λειτουργήσει και έβγαζε συνεχώς φλέμματα, εκκρίσεις και
δυσκόλεψε πάρα πολύ την εκεί ζωή μου. Κόψα να πεθάνω, αλλά πέτυχε το χειρουργείο με το να νιώθω την Παναγία κοντά μου, με το να βλέπω οράματα ότι θα βγω από την εντατική και να συμβαίνει αυτό την ημέρα που έρωξα στο όραμά μου, στον ύπνο μου, στον κρύπνο μου. Δεν μπορώ να πω, αλλά να είναι πολύ ζωντανό αυτό το πράγμα. Όλα αυτά συνέβησαν. Δεν μπορώ να ξέρω πώς τα βίωναν. Τώρα εγώ τα ζω σαν ένα δικό μου παραμύθι. Δεν λέω τι πέρασα. Λέω έπρεπε να τα περάσω για να είμαι εδώ σήμερα. Πόσο καιρό από τη ζωή σου μέχρι σήμερα έχεις περάσει στα νοσοκομεία? Μέχρι την ηλικία των 12 πρέπει να ήταν 30, 70, 40, 60. Από εκεί και πέρα πάρα πολύ, γιατί ήμουν γιατρός. Ως γιατρός. Άλλο το κατ' επιλογή, άλλο το κατ' ανάγκη. Το λέω αστειευόμενος, γιατί πριν 3 χρόνια έπρεπε να κάνω μια χοληδοστεκτομή, να φέρω στη χολή μου. Όπου έμεινες 12 μέρες στο νοσοκομείο. Έμεινα 12 μέρες στο νοσοκομείο, αλλά αυτό δεν ήταν το δύσκολο. Το δύσκολο ήταν πριν, που είχα περάσει περίπου από τον Απρίλιο μέχρι τον Αύγουστο, με την ιδέα ότι θα πεθάνω. Ήταν δικιά μου ιδέα, δικός μου φόβος. Είχε γίνει κάτι, ήταν αμιγός δικός σου? Ήταν δικός μου αμιγός, γιατί έπρεπε να κάνω, για να κάνω τη χειρουργία έπρεπε να κάνω τραχεοστομία. Και στα δικά μου μάτια, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει τις δικές του φοβίες, τραχεοστομία ίσον θάνατος. Το έχω βάλει, είναι τόσο μεγάλο για μένα. Γιατί το έχεις συνδέσει έτσι? Είχες ακούσει κάτι, είχες διαβάσει κάτι? Όχι, είναι τελείως προσωπική εκτίμηση. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζουν μια πολύ κανονική ζωή. Είναι δικιά μου ανασφάλεια. Οπότε από τότε, αυτούς τους μήνες, 5 μήνες, ζούσα ένα μικρό θάνατο κάθε μέρα. Ενώ έπρεπε να κάνω τις υποχρεώσεις μου στην Ευρωβουλή, να είμαι λειτουργικός, ήμουνα λειτουργικός, αλλά μέσα μου πέθανα κάθε μέρα. Φαντάσου κιόλας ότι, επειδή είχα μεγάλη επιπλοκή μέχρι να κάνω το χειρουργείο, είχα βάλει και ένα σακουλάκι στην κοιλιά μου για να βγαίνει χολή όλο αυτό το διάστημα. Γιατί δεν μπορούσα να είχα καθόλου, δεν έπρεπε καθόλου να εκρήγνεται χολή, γιατί είχα πολύ μεγάλο θέμα. Οπότε φτάνω στο χειρουργείο μόνο με αυτό το φόβο. Δεν με νοιάζει το χειρουργείο, δεν είχα κανένα θέμα για το χειρουργείο. Είχα το φόβο της τραχεοστομίας, στο οποίο όταν αφαιρέθηκε ο σωλήνος από το λαιμό μου μετά το χειρουργείο, ένιωσα ότι έζησα το θαύμα. Ότι άρχισα να κουνιέμαι μόνος, δεν ξέρω, ήταν πολύ βαρύ για μένα, πολύ βαθύ για μένα. Και έκλαιγα απίστευτα, ήταν απίστευτο το συναίσθημά μου αυτό. Ανακούφισης και χαράς και γαλήνης. Τα είπες πολύ καλά. Ποια είναι η ανώτερη δύναμη στην οποία πιστεύεις? Είναι ο Θεός, τον λέμε Θεό? Ναι, εννοείται. Είναι ο Θεός μας με την ευρύ έννοια. Με την ορθόδοξη χριστιανική πίστη. Κατ' εσέ. Ναι, κατ' εμέ. Ναι. Λες ότι άκουγες έτσι μια φωνή, λες ότι έβλεπες οράματα, όπως τα χαρακτήρισες. Ακριβώς. Τι έβλεπες και τι άκουγες? Τότε το 96 που έκανα το χειρουργείο, έζησα 2 πράγματα, 2 πολύ έτσι ζωντανά πράγματα, καταστάσεις. Το ένα ήμουνα τρίτη και είδα ένα τεράστιο φως μέσα στα μάτια μου, που αν αυτή τη στιγμή το βλέπα με αυτά τα μάτια θα είχα τυφλωθεί 100%. Να μου λέει, μάλλον ήταν Δευτέρα, να μου λέει η φωνή, δεν θα βγεις αύριο Τρίτη, μπορεί να βγεις Τετάρτη, την Πέμπτη θα βγεις σίγουρα. Από τη ΜΕΘ εννοούσε. Και βγήκα Πέμπτη. Αλλά ήταν αυτή η κατάσταση, δεν μπορώ ακόμα και σήμερα να τη χαρακτηρίσω τι ήταν, αλλά είναι βίωμα.
Και η δεύτερη φορά? Και κοιτάξα, δεν μπορεί να μου το πει κάποιος γιατρός, γιατί ήμουνα στη Γαλλία. Οπότε δεν μιλάγανε ελληνικά. Και τη δεύτερη φορά ήταν πάλι εκεί που χωρίς να υπάρχει κάτι γύρω μου, ένιωσα ένα αεράκι να με σκεπάζει. Αλλά δεν μπορούσε να υπάρχει γύρω μου κάποια πηγή, γιατί ήμουνα μέσα σε ΜΑΦ, μονάδα αυξημένης φροντίδας. Δεν υπήρχε κάτι να βγάζει αέρα. Και εκείνο το βράδυ είχε πάρει ο θείος μου στην Παναγία την Πλουσιώτισσα να προσευχηθεί. Οπότε για κάποιον μπορεί να είναι τυχαία. Δεκτό. Για μένα είναι κάτι άλλο. Στέλιο, πώς θυμάσαι το σπίτι στο οποίο μεγάλωσες? Είχε αγωνία, είχε χαρά και αγωνία, τι υπερίσχυε? Ήταν ένα σπίτι ενός μεσοαστικής οικογένειας. Τι εννοώ? Καυγάδες, τσακωμούς, με έναν γονέα πατέρα να πρέπει να βγάλει τα προστοζήν για να ζήσει η οικογένειά του, με ταξίδια, με χαρούμενες στιγμές, τραπέζια, γλέντια, φυσικοθεραπείες, πισίνα, γιατί οι γονείς μου, για να είμαι εγώ καλά, έκτισε ο πατέρας μου στο εξοχικό μας που μετά έγινε σπίτι μας στο Λαγονήσι πισίνα. Για να κολυμπάω κάθε μέρα, και έκανα κάθε μέρα πισίνα. Όχι για να περάσω καλά, γιατί έπρεπε. Ναι. Δεν τη φαντάστηκα με φλαμίγκο ακριβώς. Ναι, ευχαριστώ. Γιατί κάποιος μπορεί να ακούει πισίνα και να λέει χλίδα. Φαντάζω για να είναι... δεν θέλω να το μεταφράσω στα σημερινά λεφτά, αλλά φαντάσου τότε για να ζεσταθεί αυτό το νερό και έκαμε ένα τόνο πετρέλαιο το μήνα. Οπότε έπρεπε να γίνει, οπότε ήταν ένα τέτοιο σπίτι. Και το λέω αυτό για να επισημάνω ότι δεν, στη δικιά μου οικογένεια, δεν ήταν επίκεντρο η βλάβη μου. Ήτανε ο Στέλιος ως παιδί μας, ο άλλος γιος, είχε κάνει τη δικιά του ζωή, στρατό, σχέσεις, διαβίωση στο δικό του σπίτι, παντριά, είχε προχωρήσει τη ζωή του, αλλά ο Στέλιος μεγάλωνε. Οπότε αυτή ήταν η καθημερινότητα όταν δεν γίνονταν παρεμβάσεις από τα άλλα που σου είπα προηγουμένως. Είχατε κάποια βοήθεια στο οικονομικό κομμάτι? Από το κράτος, κάποια στήριξη? Πέρα από αυτά που δίνει και μέχρι τώρα ένα παραπληγικό επίδομα λέγεται και ένα επίδομα μετακίνησης, έτσι ονομάζονται, τα οποία περίπου είναι τα λεφτά που ήταν τότε, είναι και τώρα. Πόσο είναι, Στέλιο, έτσι ο περίεργος? Υπάρχουν διαβαθμίσεις. Υπάρχουν κάποιοι που παίρνουν επίδομα, ντρέπομαι να το πω, 340 ευρώ. Αυτό είναι ντροπή. Και κάποιοι που παίρνουν 790 ευρώ. Το πρόβλημα ήταν ότι για να κάνω εγώ αυτό το χειρουργείο που είχα κάνει, που σου είπα στη Γαλλία, επειδή ένας γιατρός δεν υπέγραψε ότι αυτό το χειρουργείο δεν γίνεται στην Ελλάδα, το χρεωθήκαμε. Και το χρεωθήκαμε με ένα ποσό το οποίο, φαντάσου, κοινωνικό κράτος της Γαλλίας. Μας είχαν πει ένα χι ποσό, 12 εκατομμύρια τότε, μιλάμε για δραχμές τότε, και τελικά κόστησε με όλες αυτές τις επιπλοκές που πέρασαν γύρω στα 23 εκατομμύρια, 22. Δεν μας χρεώσανε τη διαφορά, μας χρεώσανε μόνο αυτά που μας είχαν πει εξ αρχής ότι θα χρεωθούμε. Που να χάνει ένα κράτος από κάποιον ξένο για το κράτος 10 εκατομμύρια, εντάξει, δεν είναι φοβερό ποσό, αλλά είναι μεγάλο ποσό. Είναι μεγάλη κίνηση. Αυτό είναι το σημαντικό, είναι ότι είναι σπουδαία το γεγονός. Και είχα την τύχη να κάνω αυτό το χειρουργείο εκεί που έπρεπε να το κάνω, γιατί έγινε για την τότε εποχή μια καλύτερη μέθοδος από αυτή που γινόταν εδώ στην Ελλάδα. Έγινε με το εφάπαξ του πατέρα μου. Δηλαδή τότε συνταξιοδοτήθηκε και είχαμε τα χρήματα για να κάνουμε αυτό το χειρουργείο. Γι' αυτό σου λέω,
το όταν έχεις μια βλάβη και τέτοια βλάβη είναι πολυπαραγωγικό το ζήτημα. Το πώς και το πού θα καταλήξεις. Αλλά το δεν πρέπει να είναι τόσο πολυπαραγωγικό. Πρέπει να έχουν όλοι το δικαίωμα να μπορούν να ζήσουν τη ζωή που θέλουν. Και γι' αυτό βάζω το πόσο σπουδαίο είναι η ανεξάρτητη διαβίωση. Γιατί είναι σπουδαίο το να έχεις την επιλογή να κάνεις τα πράγματα όπως το θες, ανεξαρτήτως σε ποιο κοινωνικό-οικονομικό επίπεδο βρίσκεσαι. Οι γιατροί τι ρόλο έχουν στη ζωή σου σήμερα? Ποια έννοια? Με όποια έννοια μου ορίσεις εσύ. Καμία. Δεν έχω καμία επαφή μαζί τους. Έχω να πάω σε γιατρό για να δω για κάτι για την ασθένειά μου. Πρέπει τελευταία χρόνια, την τελευταία φορά που πήγα να ήταν όταν ήμουν έφηβος. Δεν θέλω να έχω καμία επαφή. Κακό. Ξεκάθαρα. Είναι κακό. φόβος σου, Είναι κακό που δεν πάω γιατί δεν με προσέχω. Αλλά ναι, είναι ο φόβος μου. Εννοείται. Δεν πάω γιατί φοβάμαι και άρα δεν με προσέχω. Ναι, εννοείται. Ξεκάθαρα. Δεν νιώθεις λίγο έτσι άσχημα με αυτό που λες αυτή τη στιγμή? Καθόλου. Γιατί? Καθόλου. Πρέπει να κάνουμε όμως εξετάσεις μας όλοι. Κοιτάω την κάμερα. Πρέπει να κάνουμε όλες τις εξετάσεις και αυτό που λέω μην το ακούτε είναι λάθος. Σας το λέω εγώ. Εγώ που δεν το κάνω, αλλά είναι κάτι το οποίο επειδή με έχει βασανίσει από μικρό, δεν θέλω να έρχομαι και πολύ ναι, αντιμέτωπος. Αλλά δεν είναι απαραίτητο όμως μια φορά το χρόνο, όπως όλοι οι άνθρωποι, όχι. Όλοι μας, να κάνουμε τις εξετάσεις μας. Αυτά τα κάνω, δεν το συζητώ. Εντάξει. Αυτό, το κρατάω. Αυτό εννοείται τα κάνω. Δεν κοιτάω πράγματα για την νόσο. Για πράγματα που σχετίζονται με την νόσο μου. Αυτό. Ενώ θα έπρεπε. Θα σου πω. Το 17 βγήκε ένα φάρμακο, ορφανά φάρμακα, ένα φάρμακο τέλος πάντων, για την ασθένειά μου. Στην Ελλάδα έφτασε στο 18. Έκανα ένα χρόνο να το σκεφτώ να πάω να το κάνω. Μετά από πολλή πίεση, φόβο, ανασφάλεια, κουλουπού. Έκανα ένα χρόνο. Γιατί είναι μια ειδική διαδικασία που κάνω. Πρέπει κάθε 4 μήνες να κάνω αξονική τομογραφία, κάνω σφυρινοτιαία παρακέντηση και για να μπει το φάρμακο μέσα από δική μου στήριξη στο νοτιαίο μυαλό για να γίνει έγχυση. Όλο αυτό εμένα με φόβησε. Οπότε έπρεπε να πάρω πολλές βαθιές ανάσες για να κάνω την διαδικασία αυτή. Φαντάσου, και το έχουμε έτσι λίγο σαν τελετουργία, την προηγούμενη βράδυ που πάει. Δηλαδή, πες ότι αύριο έχω να κάνω το φάρμακο, σήμερα το βράδυ θα νιώθω ότι αύριο θα πεθάνω. Είναι δικιά μου σκέψη. Αυτή είναι μια ένεση που την καλύπτει το κράτος. Ναι, αυτό είναι γιατί το φαντάσου ότι κοστίζει 3 φορές το χρόνο που γίνεται. Περίπου πλέον 70.000. Και για τις 3 φορές. Ναι, αιτία. Όταν ξεκίνησε και ήρθε στην Ελλάδα, ήταν περίπου στις 110.000. Και φαντάσου τώρα ότι είμαστε περίπου, με αυτή την νόσο, περίπου 110 με 120 άτομα. Οπότε βάλει το ποσό. Στην Ελλάδα. Ναι, στην Ελλάδα. Βάλει αυτό το ποσό επί αυτά τα άτομα. Αυτά καλύπτονται, τα ιατρικά καλύπτονται. Γιατί υπάρχει αυτή η αντίληψη. Έχουμε μια δυσκολία στα κοινωνικά. Ποια ήταν, Στέλιο μου, η πιο σκοτεινή σου περίοδος μέχρι σήμερα? Δεν θα το βάλω σκοτεινή. Θα το βάλω κοινωνικά ο μεγάλος μου φόβος. Ως έφηβος. Που για μένα ήταν πολύ σκληρό. Αγωνιώδες. Δεν θα κάνω σχέσεις. Δεν θα έχω ερωτικές επαφές. Ότι είμαι ανίκανος να αγαπηθώ. Αυτό έχω ως πιο βαρύ. Δεν ξέρω κάτι άλλο. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Γενικά τη μαυρίλα την αφήνω πίσω μου. Δεν κάνω καλό. Γιατί πρέπει να επεξεργαζόμαστε πάρα πολύ τις δυσκολίες μας. Αλλά δεν μου έρχεται κάτι σε δυσκολία έτσι, το οποίο δεν μπορούσα να ξεπεράσω. Αν το βάλουμε καθημερινότητα,
θεωρώ το χειρουργείο με την τραχεοστομία ήταν αυτό που βίωσα πιο σκληρά. Επίσης, το γιατί σε μένα είναι αυτοκτονικό. Αν ένας άνθρωπος αναλογιζόταν κάθε μέρα γιατί του συμβαίνει ό,τι του συμβαίνει, όλοι μας, γίνεσαι μια τρύπα, ένα δοχείο που απορροφά μόνο αρνητικούρα. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω? Ξέρεις, τώρα με βάζεις. Εντάξει, γράφονται τώρα, αλλά δεν πειράζει. Φαντάζομαι. Είχες πει, άκουσα μια συνέντευξή σου που είπες για τη μητέρα σου. Αυτό πόσο με. Είναι πολύ σπουδαίο το βίωμά σου. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όχι δύσκολο, είναι επειδή δεν έχουμε μάθει να μιλάμε για θέματα ψυχικής υγείας ακόμα και τόσο βαριά. Είναι αυτό. Και γιατί το ζήσες, αλλά έγινες αυτό που έγινες. Άρα δεν υπάρχει. Είμαστε εμείς το πώς καταναλώνουμε και πέπτουμε ό,τι μας συμβαίνει. Είμαστε το τραύμα μας και το θαύμα μας μαζί. Ακριβώς. Γι' αυτό αυτή η σειρά λέγεται από το τραύμα στο θαύμα. Ακριβώς. Γιατί ό,τι μας συμβαίνει είναι αυτό που είμαστε σήμερα. Απόλυτα ακριβώς. Γιατί αν δεν ήμουν εγώ αυτός που ήμουν, δεν ξέρω ποιος θα ήμουν καταρχάς. Ακριβώς. Επειδή έχω πάρα πολύ στη ζωή μου, πάρα πολύ και το νιώθω, παρόρμηση, νομίζω η παρόρμησή μου είναι στο full. Οπότε νοητικά έχω μια παρόμοιση, το σώμα μου με σταματάει, μου δημιουργεί μια balance, μια ισορροπία. Και με έχει οδηγήσει αυτή την μη επεξεργασμένη ενέργεια να την κάνω πιο επεξεργασμένη και να με οδηγήσει εδώ. Οπότε είναι απόλυτα σωστό αυτό που λες και μου αρέσει πάρα πολύ πώς διαχειριζόμαστε το όποιο τραύμα μας, την όποια συνθήκη μας. Προτού μπούμε έτσι στο κομμάτι των ερωτικών επαφών, θα ήθελα να μου πεις εάν στο μέχρι σήμερά σου έχεις αισθανθεί περιθωριοποιημένος, αν έχεις αισθανθεί ότι είσαι δακτυλοδεικτούμενος λόγω της διαφορετικότητάς σου εντός και εκτός εισαγωγικών, που δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η λέξη, να πω λόγω της βλάβης, έτσι όπως το λες. Ωραία. Είναι πολύ καλύτερο. Την επαναδιατυπώνω λοιπόν. Θα ήθελα να μου πεις. Όχι, συγγνώμη, άστο. Να το αφήσω. Ναι, άστο. Θα το αφήσω λοιπόν, όπως είναι. Ναι. Αν λοιπόν έχεις δεχτεί ρατσισμό, Ναι. και αν σε έχουν κάνει να αισθανθείς μοναξιά. Γενικά, προσωπικά όχι. Έχω 2 περιπτώσεις εφηβικές, το οποίο θεωρώ ότι είναι πλέον τότε που συνέβη ήταν μεγάλο για μένα, για τον έφηβο, αλλά τώρα είναι κουτό. Ότι για παράδειγμα μια παρέα που ήταν να βγούμε έξω, ενημερώθηκα με κάποιο τρόπο ότι δεν θέλουμε το Στέλιο να έρθει μαζί του και υποτίθεται ότι ήμασταν μια παρέα που κάναμε κάποια πράγματα μαζί. Το ίδιο και λίγο πιο μεγάλο στα 18-17 έχουμε βγει, είμαι στην Πάρο, έχουμε πάει με έναν φίλο μου εκεί και τη μάνα μου και τη μάνα του. Βγαίνουμε έξω το βράδυ, γνωρίζουμε κάτι κοπέλες και το επόμενο βράδυ ξαναπάμε να βγούμε και ήταν του τύπου μην έρθεις εσύ. Που βέβαια οι κοπέλες ήρθαν λόγω ότι ήμουν εγώ γνωστός και με πλησίασαν. Μα πήγα να το πω, αλλά... αλλά δεν έχει σημασία. Για τότε ήταν δύσκολα. Τώρα είναι αστεία. Οπότε τα πιο μεγάλα που θυμάμαι έτσι αυτόματα είναι αυτό. Από εκεί και πέρα όμως είναι τα κοινωνικά. Που όπως λέτε για τις γυναίκες, και εδώ μπαίνει μια μεγάλη παράσταση, θα την πω μετά, το γυάλινο ταβάνι που πρέπει να σπάσει. Υπάρχει και για τους αναπήρους ένα ταβάνι που λέει ότι μέχρι εκεί φτάνεις, μέχρι εκεί είναι οι ικανότητές σου, μέχρι εκεί μπορείς. Κάθε φορά και πρέπει να το ξεπερνάς. Βάλει λοιπόν τώρα αναπηρία και γυναίκα. Ωραία, πάμε να τα ενώσουμε λίγο. Πότε είχες την πρώτη σου σεξουαλική επαφή? Στα 23. Είχες όμως ορμές μέχρι τα 23? Πάρα πολύ. Για μένα, και γι' αυτό έγινα και σεξολόγος, θεωρώ. Για μένα η σεξουαλική επαφή
εντός εισαγωγικών η λέξη επαφή, γιατί το ξέρεις πολύ καλά, επαφή είναι το πριν, το κατά τη διάρκεια και το μετά και το πώς μπαίνεις στο πριν, οπότε είναι ένα σύνολο. Για μένα λοιπόν το σεξουαλικό περιβάλλον ήταν πολύ έντονο μέσα μου από πολύ μικρός. Μπορούσες να δεν ξέρω αν πρέπει να το πω αυτό, θα το πω όμως. Όταν έκανα φυσικοθεραπεία και ήμουνα στην ηλικία μεταξύ 11 και 13, τώρα δεν μπορώ να το προσδιορίσω ακριβώς, σκεφτόμουν ότι θέλω να μείνει η κινητικότητα των χεριών μου, έτσι ώστε όταν μεγαλώσω και κάνω σεξ να μπορώ να πιάνω το στήθος της γυναίκας. Μα είναι τόσο γλυκό, είναι τόσο ανθρώπινο. Αλλά σου λέω, το είχα από πολύ μικρή ηλικία αυτό το πράγμα. Οπότε το θεωρώ κάτι πολύ σπουδαίο και σημαντικό για την προσωπικότητα του ανθρώπου. Δεν μπόρεσα ποτέ να αυτοικανοποιηθώ, γιατί δεν είχα ούτε... Μικρός είχα την κινητικότητα. Για παράδειγμα, έπαιζα βιντεοπαιχνίδια. Μεγαλώνοντας την έχασα. Αλλά δεν είχα την τόση δύναμη για να αυτοικανοποιηθώ. Οπότε εγώ δεν το έχω βιώσει αυτή τη διαδικασία. Το έχω βιώσει με τη βοήθεια των διαφορετικών συντρόφων μου. Ωραία. Την αυτοικανοποίηση. Ωραία. Στα 23 λοιπόν. Ναι. Έγινε με τη βοήθεια ερωτικού βοηθού. Όχι. Εσύ και η σύντροφος. Εγώ και η σύντροφος. Πάντα. Από τα 23 μέχρι τα 40, εγώ και η σύντροφος. Ωραία. Έχεις σχέση τώρα? Έχω σχέση, ναι, φυσικά. Ζούμε και μαζί τα τελευταία 7 χρόνια πλέον. Πώς ήταν η πρώτη σου ερωτική επαφή? Πολύ, πολύ βαθιά. Πολύ δύσκολη, γιατί ήταν ένας άνθρωπος η οποία δεν προέκυπτε ότι θα φτάναμε σε ερωτική επαφή. Ξεκινήσαμε, ήταν διαδικτυακή επαφή. Θέλω να είμαι μαζί σου, θέλω εγώ να είμαι μαζί σου, Στέλιο. Περνάει ένα καλοκαίρι, κάνει μια δραστηριότητα εκείνη, μετά ερωτεύεται κάποιον άλλον, με απορρίπτει. Εγώ να τη θέλω γιατί μου δημιούργησε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Για πρώτη φορά στη ζωή μου αυτός ο άνθρωπος. Και δεν θα το χάσω. Τη διεκδικώ. Δεν σε θέλω. Την αφήνω. Έρχεται κοντά μου. Κάνουμε μια σχέση 6 μηνών και με απορρίπτει για τον ίδιο λόγο που με είχε απορρίψει και την πρώτη φορά. Το βασικό της κομμάτι, και το καταλαβαίνω, δεν το δέχομαι, αλλά το καταλαβαίνω. Υπήρχε πίεση από το οικογενειακό περιβάλλον που πας να μπλέξεις. Σκληρό, πάρα πολύ. Φαντάζομαι αυτή την κοπέλα προχώρησα στη ζωή μου, προχώρησα στη ζωή της και μιλάγαμε μέχρι όταν έκανα την πλέον σταθερή μου σχέση. Δηλαδή μετά από για 5-6 χρόνια μιλάγαμε πάρα πολύ έντονα. Το σεξ είναι κάτι που ευχαριστιέσαι? Πάρα πολύ. Απίστευτα, με την έννοια ότι σου δημιουργεί ένα συναίσθημα το οποίο δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να το συμπληρώσει, περιγράψει, αναπληρώσει με κάτι άλλο. Αλλά θέλω να είμαι απόλυτα σταθερός σε αυτό που λέω. Το τι σημαίνει σεξ για τον καθένα είναι τελείως διαφορετικό. Τελείως διαφορετικό. Τι σημαίνει, μάλλον, ερωτική επαφή, ας πούμε. Ας πούμε ερωτική επαφή. Ακριβώς, εκεί θα το πω. Γιατί σεξ μπορεί να είναι και με ένα βλέμμα. Μπράβο, ερωτική επαφή. Είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Οπότε αυτό που λέμε, ναι, αν μείνουμε μόνο στην έννοια της διείσδυσης, ναι, είναι κάτι απίστευτα απολαυστικό και αναζωογονητικό. Το
πρόβλημα είναι ότι αν το βάλουμε πάλι σε κοινωνικό κομμάτι, επιθυμεί, μάλλον γιατί εγώ γίνομαι σεξολόγος, γίνομαι σεξολόγος γιατί δεν κάνω σεξ, οπότε ικανοποιούμε μέσω της δουλειάς μου. Ποιος είμαι εγώ για να κάνω σεξ, σεξολογία, αφού εγώ δεν κάνω σεξουαλικές επαφές. Αυτές είναι προτάσεις τις οποίες έχεις αντιμετωπίσει από άλλους, φυσικά. Για να καταλάβω. Ναι, γι' αυτό το λέω. Οπότε υπάρχουν κάποιες αντιλήψεις οι οποίες δεν ταιριάζουν στο μυαλό κάποιων κοινωνικών ομάδων με αυτό που είμαι εγώ. Έκανες ένα διετές σεμινάριο, σωστά, στη σεξολογία. Γιατί αποφάσισες να το κάνεις? Γιατί θεωρώ, και όπως είναι, θεωρούσα και όπως κατάλαβα μετά ότι είναι, μεγάλο κομμάτι της προσωπικότητάς μας. Είναι ένα, όπως έχουμε και άλλα κομμάτια, είναι ένα και αυτό που πιάνει ένα μεγάλο υποσύνολο της, αν φανταστούμε έναν κύκλο τι είναι προσωπικότητα, και αυτό πιάνει ένα μεγάλο κομμάτι του. Οπότε επειδή το πώς μπαίνεις και όλα αυτά που είπαμε, πώς μπαίνεις, πώς βγαίνεις, πώς είσαι, είναι κομμάτι της προσωπικότητάς σου, και η προσωπικότητα είναι κομμάτι του πώς είναι η ψυχική σου υγεία, και είμαι ψυχίατρος, το διάλεξα. Πότε αναζήτησες την ψυχοθεραπευτική οδό για τον εαυτό σου, που μετέπειτα το έκανες και άρρηκτο κομμάτι της ζωής σου καθότι ψυχοθεραπευτής, καθότι ψυχίατρος? Ψυχίατρος. Αργά. Το έκανα με τη σωστή έννοια, όχι μόνο γιατί πρέπει να εκπαιδευτώ, με το να το κάνω για μένα. Εμένα η προτεραιότητά μου ήταν να το κάνω για μένα. Το έκανα όταν ήμουν ειδικευόμενος ψυχίατρος. Να πούμε ότι έχεις τελειώσει την Ιατρική Σχολή Αθηνών. Ναι. Κάπου να το βάλουμε κι αυτό. Ναι, είμαι αριστούχος απόφοιτος της Ιατρικής Σχολής Αθηνών. Και αν και έχω ακούσει, αλλά τέλος πάντων. Τι θα πει αυτό? Πώς και γιατί μου χαρίστηκαν κουλουπού. Ότι σου χαρίστηκαν ναι. λόγω της βλάβης σου. Αυτό. Οπότε μέσα στην ειδικότητά μου που και εκεί το να μπορέσω να γίνω ειδικευόμενος, σωστός ειδικευόμενος, έπρεπε να ξεπεράσω και εκεί εμπόδια, γιατί για να μπορέσω να είμαι 100% λειτουργικός ψυχίατρος χρειάζομαι κάποιον άνθρωπο κοντά μου. Το πώς θα γίνει αυτό δεν ήταν αντιληπτό, οπότε έπρεπε εγώ κάθε μέρα να ζητάω από τον τότε διευθυντή μου, άσε με να έχω έναν νοσηλευτή που τον πλήρωνα εγώ, να είναι κοντά μου για να μπορέσω να καλύπτω τις ανάγκες της ειδικότητάς μου. Τον πλήρωνα εγώ, λέει. Ναι, το βάζω αυτό γιατί τίποτα δεν είναι δεδομένο. Και το λέω αυτό γιατί ότι πρέπει, όταν θέλουμε να ξεπεράσουμε κάποια όρια, πρέπει να επενδύουμε σε κάτι. Εγώ επένδυσα στην υποστήριξή μου για να ξεπεράσω το να μην είμαι, γιατί έτσι ήμουν για 4 μήνες σε ένα δωμάτιο, έβλεπα όλους τους ειδικευόμενους να κάνουν τις δουλειές και εγώ να περιμένω το κάτι και να γυρνάω σπίτι μου και να κλαίω γιατί έλεγα αυτό θα είναι το μέλλον μου, φοβόμουν το αύριο. Αλλά επιμονή, και επειδή βρήκα και ανοιχτά αυτιά, γιατί μπορούσε μέχρι το τέλος να μου είχε κάποιος όχι. Δυστυχώς είχε την εξουσία. Αλλά ευτυχώς είχε τη θέληση. Δυστυχώς είχε την εξουσία, ευτυχώς είχε τη θέληση. Ναι. Το υπερθεματίζω, είναι υπέροχο. Σε μια κοινωνία ζούμε. Δηλαδή, και εγώ είμαι ιεραρχικά, δυστυχώς, για κάποιον άλλον πιο πάνω, και κάποιος ιεραρχικά είναι πιο πάνω από μένα. Και πιο πάνω από μένα υπάρχει και κάποιος άλλος πιο πάνω από εκείνον. Οπότε, ναι, αυτό είναι. Αλλά φαντάσου τώρα έναν 23χρονο νέο ειδικευόμενο να κάθεται σε ένα χώρο, το 1/4 από αυτόν εδώ το χώρο που βρισκόμαστε τώρα, και να κοιτάει έξω ένα παράθυρο, το τίποτα, και να βλέπει όλους άλλους να είναι ενεργοί. Και αυτός να μην κάνει τίποτα. Και το μυαλό να δουλεύει στις 100.000 στροφές. Και να λέει αυτό, έτσι θα προχωρήσω. Αλλά το ξεπέρασε και πήγαν παρακάτω. Και μετά οι διευθυντές μου λέγανε, πιστεύαμε ότι δεν θα κάνεις, αλλά ήσουν καλύτερος από πολλούς άλλους ειδικευόμενους.
δεν το λέω για αυτό το κομμάτι, αυτό το ξεπερνάω. Το λέω μόνο για να ακουστεί ότι δεν έχουμε κανένας ιδέα ο απέναντί μας Τι περνάει ποιος είναι. και ποιος είναι. Ναι. Το τι περνάει το αφήνει, δεν νοιάζει. Γιατί μπορεί να ήμουν. Ναι, αλλά αυτό που περνάμε μας δίνει τη δύναμη για να σκαρφιστούμε πράγματα που θα ανοίξουν το δρόμο για τη ζωή μας. Ναι, αλλά εγώ μπορεί να ήμουν και βολιψάκιας. Να καθόμουν εκεί, Σωστό. στο παραθυράκι μου, με την καφεδούπα μου, δω λίγο καφέ και να παίρνω τα 5-3,5 χρόνια, να παίρνω το χαρτάκι μου, να έλεγα ότι είμαι ψυχίατρος και έξω να σκότωνα κόσμο. Σωστό. Άρα λοιπόν θεωρώ, είναι το κομμάτι περισσότερο του δεν ξέρουμε απέναντι ποιον έχουμε. Και πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στο οτιδήποτε. Φεύγει το κομμάτι των δικών σου σπουδών επαγγέλματος. 2019 μπαίνεις στο πολιτικό τερέιν με τη Νέα Δημοκρατία και τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Πώς έγινε αυτή η πρόταση, πώς δημιουργήθηκε αυτή η συνθήκη? Η συνθήκη έγινε με το σκεπτικό ότι τώρα είναι η ευκαιρία να μιλήσω για τον προσωπικό βοηθό. Και αν δεν γίνει τώρα, δεν θα γίνει. Οπότε ήταν αυτό, ότι ναι, θέλω να κατέβω, θέλω να στηρίξω, ωστόσο θέλω και να γίνει αυτό πραγματικότητα, ο προσωπικός βοηθός. Το οποίο και έγινε εν μέρη. Με την έννοια ότι μετά από 2,5 χρόνια έγινε ένα πιλωτικό πρόγραμμα, τρέχει τώρα, έχει τρέξει για το πώς μπορεί να λειτουργήσει στην Ελλάδα. Εννοείται αυτό χρειάζεται χιλιάδες βελτιώσεις. Αλλά μπήκε ο πρώτος σπόρος. Στην πολιτική δυστυχώς χρειάζεται πάρα πολλά χρόνια από τότε που μπαίνει μια ιδέα μέχρι να υλοποιηθεί σωστά η ιδέα, να περάσουν για να δούμε όλη την εικόνα. Γιατί χρειάστηκε να απολογηθεί στον Παύλο Πολάκη? Γιατί είναι όλο αυτό που συζητάμε. Με την έννοια ότι εγώ σκέφτομαι έναν κόσμο το οποίο δεν έχουμε ανάγκη τα επιδόματα. Δεν έχουμε ανάγκη το σε λυπάμαι και σε στηρίζω. Και σε στηρίζω, δεν σε στηρίζω σε βάθος χρόνου. Σε στηρίζω. Πυροσβεστικά. Όποια λέξη και αν βάλουμε. Σωστό αυτό. Αλλά σε στηρίζω. Βέβαια, αν ήταν μακροπρόθεσμη στήριξη, δεν θα λεγόταν επίδομα. Μπράβο. Εκεί θα καταλήξω. Οπότε παρεξηγήθηκε, απομονώθηκε και παρεξηγήθηκε μία λέξη μου. Γιατί όταν λέω δεν θέλω επιδόματα, γιατί αυτό πάρθηκε ως έννοια, εννοούσα ότι δεν θέλω να χρειάζομαι. Θέλω να υπάρχει υπηρεσία εκεί, να με περιμένει και εγώ να τη χρησιμοποιήσω για να ζήσω τη ζωή μου που θέλω. Σε έχω απέναντί μου και ως γυναίκα πρωτίστως, δεν γίνεται να μην σε ρωτήσω για το 2021 στο Ευρωκοινοβούλιο, όπου ψήφισες κατά των αυλώσεων και μετά χρειάστηκε να ξανατοποθετηθείς επί του θέματος. Θέλω να μου το εξηγήσεις αυτό. Βεβαίως. Πάμε με το μυαλό μου όπως το σκεφτόμουν εγώ. Το τι έκανα, μπορώ να καταλάβω γιατί είχε αυτό το αντίκτυπο. Καταρχάς ήταν μια τροπολογία σε ένα γενικότερο ψήφισμα το οποίο αφορούσε τα δικαιώματα του παιδιού. Γενικότερα. Και είχε τοποθετηθεί μια τροπολογία από το ECR, το αντίστοιχο κόμμα, το αδελφό κόμμα της Ελλάδος Ελληνική Λύση, αυτή την τροπολογία και την υποστήριξη. Με πιο σκεφτικό, όχι αυτό που πέρασε για πολιτικούς λόγους, την υποστήριξα που δεν είχε καμία σχέση αυτό με μένα. Την υποστήριξα με την έννοια ότι στο δικό μου μυαλό η έννοια της βλάβης δεν πρέπει να είναι κομμάτι για να
διακοπεί μια εκκοίηση. Οπότε είναι καλό να μπορέσουμε να φτιάξουμε εκείνες τις συνθήκες για τη γυναίκα για να μπορέσουν να μην βάζουν έχει το παιδί μου βλάβη, διακόπτω την κοίηση, αλλά να μπαίνει ότι έχω το παιδί μου βλάβη, έχω τις κοινωνικές παροχές και βλέπω τι κάνω με το παιδί μου. Όχι ως αλλά παιδί. αυτό είναι πολύ ρομαντικό. Εγώ από ό,τι σου έχω πει μέχρι τώρα θεωρείς ότι είμαι ρομαντικός. Δεν ήταν κατά των γυναικών, ήταν υπέρ μιας κοινωνικής συνθήκης η οποία δυστυχώς ακόμα δεν υπάρχει. Ναι, αλλά όταν λέμε είμαστε κατά των αμβλώσεων, σημαίνει ότι στερούμε. Δεν είπα εγώ κατά των αμβλώσεων, αυτό βγήκε. Είναι ξεκάθαρο. Είχες πει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ διαστρέβλωσε την τοποθέτησή σου. Γιατί είναι αυτό ακριβώς. Άρα εσύ ουσιαστικά έκανες μία τοποθέτηση. Ήταν μία τροπολογία. Επί της τροπολογίας. Όχι, εγώ ψήφισα την τροπολογία η οποία έλεγε ότι προστατεύουμε το παιδί κατά τη διάρκεια από την πρώτη στιγμή της σύλληψης, που για μένα λαθασμένα, και το τονίζω, μετατράπηκε στο μυαλό μου ότι δεν πρέπει, επειδή είναι και το βίωμά μου, στο λέω εγώ, ότι να θεωρηθεί η βλάβη ανασταλτικός παράγοντας. Μοναδικός ανασταλτικός παράγοντας ότι δεν θέλω παιδί. Άρα ουσιαστικά κούμπωσε το βίωμά σου στην τροπολογία. Το είδες δηλαδή εντελώς βιωματικά. Είπες ότι ο λόγος που τοποθετούμε κατά των αμβλώσεων. Δεν είναι κατά των αμβλώσεων. Είναι υπέρ της βλάβης, να το πω καλύτερα. Okay. Η τροπολογία τι έλεγε? Αυτό, ότι βλέπουμε ότι η έννοια του παιδιού, η προστασία του παιδιού ξεκινάει από την πρώτη στιγμή της σύλληψης. Αυτό. Παρ' όλα αυτά στο σήμερα, Στέλιο, αν μια γυναίκα στους 3 μήνες διαπιστώσει μέσω του γιατρού της ότι το παιδί της τα έχει βλάβη, δεν έχει δικαίωμα να διακόψει την κοίηση? Πάντα υπάρχει το δικαίωμα. Αυτό το συζητάμε. Έχει κλείσει, είναι κλεισμένο αυτό. Αλλά να δούμε όλη την εικόνα. Άμα θέλουμε μια κοινωνία χωρίς στέγηδες, χωρίς άλλες βλάβες, να το συζητήσουμε. Όχι κατά της άμβλωσης, αλλά υπέρ, και επιμένω σε αυτό, υπέρ της διαφορετικότητας. Γιατί ούτε εγώ ήξερα το 85 που γεννήθηκα θα γίνω στα 26 μου, στο 2026, όλα αυτά που είμαι, ό,τι είμαι. Αλλά μην θεωρήσεις μονάχα ότι θα με καθορίσει η βλάβη μου. Είναι άδικο. Σαφές. Για τη βλάβη. Σαφές. Για αυτό το πράγμα, τίποτα άλλο. Εννοείται υπάρχει το δικαίωμα. Τελεία. Και δεν το λέω τώρα για να το πω, να γίνω ξεκάθαρος. Αλλά μη μου καθορίσεις το ποιος θα είμαι επειδή έχω κάτι. Το θεωρώ αυτό για μένα είναι πολύ άδικο. Γιατί δεν θα ήξερε αν οι γονείς μου λέγανε ότι το παιδί μου έχει βλάβη και ήταν μόνο αυτό το στοιχείο που θα τους καθόριζε ή θα καθόριζε τη μητέρα μου, το θεωρώ άδικο. Γιατί θεωρώ εγώ και άλλοι χιλιάδες άνθρωποι με άλλες βλάβες κάτι γαμώτα έχουν προσφέρει σε αυτή την κοινωνία. Το ότι εσύ είσαι γυναίκα έχεις προσφέρει. Το ότι ο άλλος ότι είναι δεδομένο. Ποιο? Ότι είναι δεδομένο για η προσφορά των ανθρώπων που δεν έχουν βλάβη, τη θεωρείς δεδομένο. Μπράβο, και βάζεις αυτομάτως στο περιθώριο όσοι έχουν βλάβη ως άτομα τα οποία δεν έχουν κάτι να προσφέρουν. Ακριβώς. Εκ προημίου λοιπόν. Ακριβώς. Okay. Ακριβώς. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο άδικο πράγμα. Γιατί βάζουμε στο μυαλό μας ότι δεν πειράζει γιατί θα υποφέρει. Βάζουμε την έννοια θα υποφέρει. Και πού το ξέρεις?
Πού το ξέρεις ότι αυτός που δεν έχει μια γνωστή βλάβη δεν υποφέρει? Και αν είμαστε μόνο με το ποιος υποφέρει, πίστεψέ με αυτά που έχω δει ως ασθενής, ως γιατρός, να έπρεπε να ζουν σε αυτόν τον κόσμο 2 άνθρωποι, 3. Δεν υπάρχει, θεωρώ, άνθρωπος που για κάποια δεδομένη στιγμή, μεγαλύτερη ή μικρότερη, να μην υποφέρει. Έχουν διαστρεβλώσει πολλές φορές στη μέχρι στιγμής πολιτική σου θητεία τα λεγόμενά σου? Αυτές οι στιγμές που περιέγραψες θεωρώ ότι ήταν οι μεγαλύτερες. Υπήρχε κι άλλη μία, η οποία διαστρεβλώθηκε το κομμάτι το οποίο έλεγα για την εκπαίδευση, ότι θα ήταν ωραίο πάλι σε έναν ιδανικό κόσμο να μπορέσει να διαλέξει τον δάσκαλο ειδικής αγωγής που θα έχει κοντά του το παιδί. Γιατί βλέπουμε κάθε φορά πολλές περιπτώσεις, και τυχαίνει και η κοπέλα μου είναι δασκάλα και αυτή την περίοδο είναι αναπληρώτρια και κάνει παράλληλη στήριξη. Να βλέπεις πολλές φορές να τελειώνει η χρονιά και να αλλάζει ο δάσκαλος στο παιδί που είναι πλάι και το παιδί να πρέπει να προσαρμοστεί. Ήταν άλλη μια στιγμή η οποία διαστρεβλώθηκε ο τρόπος που το είπε. Με ποιο τρόπο διαστρεβλώθηκε? Ότι εγώ θα υποστηρίζω την ιδιωτική εκπαίδευση. Okay. Το αποσαφήνισες? Το αποσαφήνισα, αλλά ξέρεις, πολλές φορές το μετά το κύμα δεν ακούγεται. Ακούγεται αυτό που έχει κάνει τον Κρότο. Και μένει αυτό στο μυαλό των πολλών. Θα πω ένα όνομα, θα πω Μαρία Κριστιανού. Βεβαίως. Θα πω μια τραγική συνθήκη, Τέμπη. Πώς σου φάνηκε όλη αυτή, πώς σου φαίνεται η μέχρι στιγμής πορεία της Μαρίας Κριστιανού που μπήκε και εκείνη στο πολιτικό τερέιν? Αυτή είναι η μία μου ερώτηση. Και η άλλη είναι η τοποθέτηση της Μαρίας Κριστιανού για το θέμα των αμβλώσεων. Okay. Στην πρώτη δεν έχω απαντήσω κάτι. Καλά έκανα. Τελεία. Okay. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, ούτε να σκεφτώ δεύτερη. Καλά έκανε. Είναι δικαίωμα του καθενός, της κάθε μιας, να κάνει μια πολιτική οργάνωση και να διεκδικήσει μια πολιτική, μια κυβερνητική, ένα κυβερνητικό πλαίσιο. Θεωρείς ότι ο επικοινωνιακός της τρόπος ήταν σωστός? Αυτό το κρυθεί εκ του αποτελέσματος. Δεν έχω να πω κάτι, θα το κρίνει η κοινωνία. Εκεί κρινόμαστε. Okay. Εκεί κρίθηκα στις δεύτερες εκλογές. Αμβλώσεις. Όχι. Δεύτερη φορά τελεία. Όχι. Ο τρόπος που επικοινώνησε το οτιδήποτε είχε μέσα στο μυαλό της δεν μου άρεσε. Σε έπεισε η επανατοποθέτηση? Επειδή έχω βρεθεί σε αυτή τη θέση. Γι' αυτό και σε ρωτάω. Δεν την άκουσα. Γιατί μου είχε μείνει πρώτη. Είσαι δίκαιος τουλάχιστον. Ναι. Οπότε μπορεί να τοποθετήθηκε, να εξηγήθηκε, αλλά έχει μείνει το πρώτο. Και δεύτερον, θεωρώ ότι δεν είναι μόνο οι αμβλώσεις, δεν είναι μόνο τα τέμπη. Αυτό για μένα είναι ξεκάθαρο. Όταν διεκδικείς, όπως έχεις το δικαίωμα να κάνεις μια τέτοια θέση, να μπεις στη Βουλή, πρέπει, στα δικά μου μάτια, αυτιά, και επειδή έχω βρεθεί κάπου τέτοιο, σε ένα τέτοιο χώρο, πρέπει να έχεις μια ολοκληρωμένη άποψη, γιατί μιλάμε για ένα κράτος, το οποίο έχει... Δεν ξέρω αν υπάρχει αριθμός αναγκών που μπορεί να καλυφθεί για να διοικήσεις ένα κράτος. Άρα πρέπει να ξέρεις, να είσαι ένα βήμα πιο μπροστά για να καλύψεις αυτές τις ανάγκες.
Θα ήθελα να μου σχολιάσεις την ιστορική δικαστική απόφαση που αφορά στους αμετάκλητα καταδικαστέντες της Χρυσής Αυγής μετά από 5,5 χρόνια εκδίκασης της υπόθεσης, όπως ανακοίνωσε η πρόεδρος του δικαστηρίου. Τι να σχολιάσω σε αυτό. Δικαίωση. Βασικά και λίγα έγιναν. Και τελικά είναι μικρή ποινή για μένα. Αλλά είναι μια δικαίωση το ότι καθυστερημένα, πάρα πολύ, αργοπορημένα, πάρα πολύ, με έναν ευρωβουλευτή ο οποίος κατά την περίοδο που ήμουν εγώ ήταν και εκείνος ευρωβουλευτής, αλλά είχε μοιραζόμασταν τα ίδια δικαιώματα. Ήρθε δικαίωση. Και μετά από καιρό ήρθε δικαίωση και πρέπει στο τι ορίζουμε λοιπόν στη μετέπειτα ιστορία, τι ορίζουμε κόμμα, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Κλείνοντας, θα σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος φόβος αυτή τη στιγμή? 2, όπως το σκέφτομαι. Το ένα είναι να μην κάνω τα όνειρά μου, πραγματικότητα. Και το δεύτερο, και το θεωρώ πάρα πολύ υγιές ο τρόπος που το αισθάνομαι αυτή τη στιγμή, να μην χάσω τους γονείς μου. Γιατί έχω 2 μεγάλους γονείς, 86 και 76. Επειδή αυτή τη στιγμή είμαι σε μια πολύ καλή κατάσταση να μην τους έχω ανάγκη σωματικά, αλλά είναι οι γονείς μου και τους έχω ανάγκη συναισθηματικά. Πώς τους λένε? Ο Πάνος, Παναγιώτης και η Μιρέλα, η Μαρία. Οπότε είναι οι άνθρωποι που ο πατέρας μου πλέον δεν μπορεί να περπατήσει, κάνει χρήση μαγκούρας για να μπορεί να περπατήσει. Και στο μυαλό μου σκέφτομαι, δεν με νοιάζει να ζήσει όσο ζει και να μην μπορεί να κάνει τα άλματα που έκανε ως νεαρός ή ως δικιά μου υποστήριξη, αρκεί να ζει. Και με αυτή την έννοια το θεωρώ έναν πολύ υγιή τρόπο, γιατί κατάφερα μέσα από την πορεία μέχρι τώρα να είναι οι γονείς μου όπως είναι όταν έχεις μια τέτοια σχέση με τον γονέα σου, να είναι ο γονέας σου και όχι για αν τους χάσω πώς θα ζήσω. Είναι εγωιστικό. Οπότε γι' αυτό το θεωρώ. Είναι ένα γεγονός που με γεμίζει και ταυτόχρονα με φοβίζει. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ πραγματικά. Πολύ.